Καλώς ήρθατε στη κουζίνα μου και στο Cooking with Helen. Σήμερα σας έχω μια εύκολη συνταγή για τυροψωμάκια, τυροπιτάκια με μια αφράτη ζύμη με ανθότυρο και μέλι. Τα υλικά μου τα έχω εγώ ήδη έτοιμα εδώ πέρα, αλλά θα σας τα γράψω και στην περιγραφή αναλυτικά για να μπορέσετε να τα δείτε και εσείς να τα φτιάξετε. Έχουμε πρώτα απ' όλα ένα μπολ. Θα βάλουμε 270 ml χλιαρό νεράκι. Τη διαδικασία αυτή την έχουμε ξανακάνει και σε άλλες συνταγές που αφήνουμε να φρίσει λίγο το μείγμα με τη μαγιά και το νεράκι. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Εγώ βάζω μαύρη ζάχαρη, καστανή. Και 2 φακελάκια ξερή μαγιά. Δηλαδή θέλω 16 με 17 γραμμάρια ξερή μαγιά. Παίρνουμε το αναδευτήρι, θα ανακατέψουμε και θα περιμένουμε 5 με 10 λεπτάκια να αφρίσει το μείγμα μας και μετά θα συνεχίσουμε τη συνταγή μας. Η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί, έχει αφρίσει, δεν ξέρω αν φαίνεται κιόλας, έχει γίνει, κοιτάξτε, έχει διπλασιαστεί. Άμα μπορεί να φανεί, έχει αφρατέψει πάρα πολύ. Για να δούμε, το ανακατέψουμε κιόλας. Κοιτάξτε. Είδατε, κοιτάξτε. Όλο αυτό άφρισε. 6 λεπτάκια το άφησα, γιατί μέτρησα το χρόνο. Σε 6 λεπτάκια άφρισε. Πάμε να βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Θα προσθέσουμε ένα αυγό, 70 γραμμάρια λάδι, σπορέλαιο, θα προσθέσουμε 2 κουταλιές ακόμα ζάχαρη, είχαμε βάλει μόνο μία για να ενεργοποιηθεί η μαγιά, θα βάλουμε άλλες 2 και έχουμε τώρα εδώ το αλεύρι μας. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις, το μπλε το αλεύρι, θα βάλουμε μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι μέσα στο αλεύρι, θα το ανακατέψουμε. Να ανακατέψουμε λίγο και εδώ το μείγμα. Και τώρα χρειαζόμαστε το κουτάλι. Θα βάζουμε σιγά σιγά το αλεύρι μέσα στο μείγμα μας. Μέχρι στην αρχή θα είμαστε με το αναδευτήρι και στη συνέχεια θα βάλουμε το χέρι μας. Θέλουμε να φτιάξουμε ένα ζυμαράκι εύπλαστο, μαλακό, που να μην κολλάει στα χέρια μας. Άρα περίπου το αλεύρι που θα χρησιμοποιήσουμε είναι μεταξύ 500 και 520 γραμμάρια. Θα δείτε κι εσείς, ανάλογα και με το αλεύρι σας, πόσο θα είναι το μείγμα, έτσι να γίνει η ζύμη βασικά, ώστε να μην κολλάει στα χέρια μας. Ναι, κάπου εδώ. Βάλαμε και το αλεύρι τώρα, αφήνουμε στην άκρη το αναδευτήρι. Για να βάλουμε το χέρι μας, προσθέτουμε αλευράκι. Από εδώ. Τα ψωμάκια τα συγκεκριμένα μπορείτε να τα αφήσετε και ψωμάκια. Εγώ τα κάνω τυροψωμάκια. Τα έκανα όμως, τη δοκίμασα τη ζύμη σαν ψωμάκια κανονικά. Και τα έβαλα και στην κατάψυξη, θα σας τα δείξω μετά. Μπορείτε να τα ξεπαγώσετε και να τα γεμίσετε, να βάλετε σαλάμι κασέρι, να τα κάνετε ψωμάκια για τα παιδιά, ατομικά μικρά ψωμάκια. Τα έφτιαξα έτσι, σαν ζύμη δηλαδή, είναι πάρα πολύ καλή για σκέτα ψωμάκια, αλλά τώρα είπα να τη κάνω και τυροψωμάκι ή τυροπιτάκι. Θα βάλουμε το ανθότυρο μέσα, θέλω να τη δοκιμάσω, σίγουρα ό,τι γέμιση θέλετε θα βάλετε. Αλλά επειδή είδα ότι το ζυμαράκι το συγκεκριμένο είναι πάρα πολύ εύπλαστο, γίνεται πάρα πολύ ωραίο και μαλακό και φουσκώνει κιόλας. Κοιτάξτε, φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Έχει ξεκολλήσει από τα χέρια, θα σας το δείξω. Να το, έτσι. Το κάνουμε ένα μπαλάκι, γιατί θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Τουλάχιστον για 50 λεπτά, δεν σας λέω μια ώρα.
Άμα το βάλετε και σε ζεστό μέρος, λίγο μέσα στο φούρνο, σε 30 βαθμούς, όχι να το κάψουμε, λίγο να είναι ζεστός ο φούρνος, να το βάλουμε, να το σκεπάσουμε, για να μας γίνει περίπου στα 40 λεπτά. Θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί, να φουσκώσει, για να φτιάξουμε τα τυροψωμάκια μας. Το ζυμαράκι μας έχει γίνει περίπου, έχει φουσκώσει πάρα πολύ, αλλά προτού σας το δείξω και συνεχίσουμε τη συνταγή μας, ήθελα να σας δείξω πριν που σας είπα ότι τα τυροψωμάκια τα είχα κάνει μόνο ψωμάκια. Δεν τα είχα γεμίσει, τα έβγαλα από την κατάψυξη για να τα δείτε. Εδώ, να τα. Έτσι είναι. Είχαν γίνει πάρα πολλά. Μπορείτε να τα βγάζετε από την κατάψυξη και να τα κάνετε ψωμάκια για τα παιδιά σας, να τα γεμίζετε με σαλάμι, κασέρι, οτιδήποτε. Και θα έχετε ψωμάκια έτοιμα. Εμείς σήμερα θα τα κάνουμε με ανθότυρο και τυρί. Πρωτού σας δείξω το ζυμαράκι, να κάνουμε λίγο τη γέμιση. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα 250 και 250, μισό κιλό ανθότυρο. Εγώ το βρήκα έτσι, το ανθότυρο. Θα το σπάσουμε με ένα πυρούνι. Είναι πολύ μαλακό άλλωστε το ανθότυρο. Έχει πολύ ουδέτερη γεύση, δεν είναι αλατισμένο κιόλας. Να το σπάσω. Θα προσθέσουμε ένα αυγό, λίγο πιπέρι, αν θέλετε μπορείτε να βάλετε λίγο ρίγανη ή σκηνόπρασο, αν έχετε. Εγώ έχω αποξηραμένο σκηνόπρασο. Θα βάλω λίγο. Όλα αυτά τα υλικά θα τα ανακατέψετε. Αν σας φαίνεται ότι το αυγό είναι λίγο και δεν ήταν μεγάλο, μπορείτε να βάλετε 2 αυγά, αν ήταν μικρά αυγά. Η γέμισή μας είναι έτοιμη. Θα την αφήσουμε στην άκρη για να φέρουμε τα υπόλοιπα υλικά μας, να φέρουμε και το ζυμαράκι μας. Κοιτάξτε τώρα, δηλαδή, πόσο έχει γίνει. Πόσο έχει φουσκώσει. Έγινε τριπλάσιο, όχι διπλάσιο. Έγινε πραγματικά τριπλάσιο. Εντάξει, πολύ πράγμα. Πολύ. Ωραίο. Ζεστό. Το βάλα στο φούρνο εγώ, στους 20 με 30 βαθμούς, πολύ λίγο είχε ζέστη, σε μισή ώρα έγινε. Σε μισή ώρα είχα το ζυμαράκι μου φούσκωσε. Θα βάλουμε, που είναι το αλευράκι, θα βάλουμε λίγο στο πάγκο μας τώρα αλεύρι, καθαρός ο πάγκος, να ανοίξουμε το ζυμαράκι μας. Για να δούμε τώρα, όπου ξεφούσκωσε. Έχουμε εδώ το ζυμαράκι μας. Κοιτάξτε πόσο μαλακό είναι. Είδατε. Πολύ ωραία υφή. Θα το χωρίσουμε στα 2. Τώρα όση ώρα θα δουλεύουμε το ένα, καλό είναι να το σκεπάσετε λίγο. Θα το αφήσω κι εγώ εδώ λίγο με μια πετσέτα. Μην μας ξεραθεί. Θέλουμε να ανοίξουμε τώρα. Να το ανοίξουμε όχι πολύ παχύ το φύλλο, όσο μπορούμε, πιο λεπτό, όχι φύλλο πίτας φυσικά, γιατί θα κάνουμε τυροψωμάκια, θα φουσκώσουνε κιόλας. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα μια ιδέα, αν θέλετε κιόλας. Έτσι πως έχουμε ανοίξει το ζυμαράκι, έχω πίσω και έτοιμο ταψάκι με αντικολλητικό χαρτί, για να τα βάλουμε μέσα. Θα παίρνετε ένα κουταλάκι του γλυκού. Γέμιση. Θα τη βάζετε εδώ. Θα γυρνάτε αυτό έτσι εδώ και με ένα μπολάκι ή όποιο μπολάκι θέλετε, ώστε το σχήμα από το τυροπιτάκι, το τυροψωμάκι που θα βγάλετε, να σας αντιπροσωπεύει αυτό που θέλετε, δηλαδή το μέγεθος. Κοιτάξτε. Κατευθείαν βγαίνει. Το βάζουμε σε ένα ταψάκι. Παίρνουμε, να σας το δείξω ξανά, βάζουμε εδώ. Αυτό τώρα κόλπο, δεν είναι κόλπο, είναι ιδέα. Είναι απλά μια ιδέα για πιο εύκολα. Για να μην παίρνετε κουπάπ, να το κλείνετε. Τώρα εδώ πέρα έκλεισε κιόλας το τυροπιτάκι.
Το βάζουμε στο ταψάκι. Το ξαναδείχνω. Εδώ. Το γυρνάτε. Έτσι όπως νομίζετε. Παίρνετε το μπολάκι. Έτοιμο. Και έχει κλείσει κιόλας. Έχουμε τελειώσει, έχουμε φτιάξει όλα μας τα τυροψωμάκια. Έγιναν 2,5 ταψάκια. Δεν τα μέτρησα, ξέχασα, την προηγούμενη φορά πάλι δεν τα είχα μετρήσει. Έγιναν πάρα πολλά, έγιναν πάρα πολύ εύκολα. Βάζουμε το φούρνο μας στους 170 βαθμούς. Πάνω κάτω όλο το φούρνο να ζεσταίνεται, μέχρι εμείς να αλείψουμε με βούτυρο, με λιωμένο βούτυρο από πάνω τα τυροπιτάκια μας και να τα αφήσουμε και ένα δεκάλεπτο ακόμα να φουσκώσουν και μετά θα τα βάλουμε στο φούρνο. Άρα τα αλείφουμε καλά με βούτυρο. Έχουμε αλείψει και τα 2,5 ταψάκια μας. Το πρώτο ταψάκι που ετοίμασα, το οποίο έχει φουσκώσει ήδη, είναι έτοιμο για να μπει στο φούρνο. Έβαλα και το βούτυρό μου. Θα τα ψήσουμε στους 170 βαθμούς για 20 με 25 λεπτάκια. Θα φουσκώσουν, θα ψηθούν μέσα, θα γίνουν πολύ ωραία ψωμάκια και μετά θα τα βγάλουμε να κρυώσουν για να τα δούμε και να τα δοκιμάσουμε. Πάμε να τα ψήσουμε. Τα μίνι τυροψωμάκια μας ψήθηκαν. Κοιτάξτε εδώ πέρα να σας δείξω τι πολλά που γίνανε. Τα μέτρησα, είναι 35 κομμάτια. Για μισό κιλό αλεύρι φτιάξαμε 35 κομμάτια. Αν θέλετε τώρα, εγώ η πρότασή μου ήταν με ανθότυρο και μέλι. Θα βάλω μέλι σε αυτό που θα δοκιμάσω. Όταν θα τα φάτε θα ρίξετε από πάνω μέλι και σουσάμι. Αν το κάνετε σε όλα από τώρα, θα ρουφήξει, θα παπαριάσουν, δεν θα είναι ωραία την ώρα που θα τα φάτε. Εγώ θα δοκιμάσω εδώ στο πιατάκι, θέλω να κόψω, για να τραβήξω, να κόψω ένα, να το δούμε και από μέσα πώς είναι. Έτσι. Έτσι είναι από μέσα. Είναι το ανθότυρο που βάλαμε. Τώρα θα βάλουμε από πάνω λίγο μέλι. Έτσι. Και λίγο σουσάμι. Είναι η πρόταση σερβιρίσματος. Το ανθότυρο ταιριάζει πάρα πολύ με το μέλι και το σουσάμι. Γι' αυτό τα προτείνω έτσι. Τα δοκιμάζω. Είναι πάρα πολύ ωραία. Θυμίζει όντως τυροψωμάκι, μίνι τυροψωμάκι. Είναι πάρα πολύ ωραία πρόταση σερβιρίσματος. Γι' αυτό το λόγο και στο ανθότυρο μέσα δεν βάλαμε και αλάτι. Αν βάζαμε αλάτι μπορούσαμε να βάλουμε και γραβιέρα, να τα κάνουμε αλμυρά τυροψωμάκια. Εγώ ήθελα να τα κάνουμε ανθότυρο, μέλι και σουσάμι. Θέλω να φτιάξετε τη συνταγή μου. Ό,τι πληροφορίες χρειάζεστε θα είναι όλες γραμμένες κάτω στη περιγραφή, κάτω από το βίντεο. Και η συνταγή μου, ό,τι χρησιμοποίησα, είναι και το mail μου, αν το φτιάξετε να μου στείλετε φωτογραφία, ό,τι χρειάζεστε είναι στην περιγραφή. Αυτή ήταν η συνταγή μου. Εύχομαι να τη φτιάξετε, να κάνετε ένα like, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Αν θέλετε να πατήσετε και το κουδουνάκι, να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ποστάρω μια συνταγή. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε συνέχεια, που αλλού, τις συνταγές που δίνουμε εδώ στο Cooking with Helen. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!